κρύο ταξίδι κάναμε. Η χειρότερη εποχή του χρόνου για ταξίδι. Και τι μακρύ ταξίδι. Οι δρόμοι αδιάβατοι, ο καιρός αψής στην καρδιά του χειμώνα. Και οι γκαμίλες, ταλέπορες, κουτσές, δύστροπες έπεφταν κάτω στο λιωμένο χιόνι. Ήταν φορές που νοσταλγήσαμε τα καλοκαιρινά παλάτια στις πλαγιές. Τα περιβόλια, τα μεταξένια κορίτσια που μας έφερναν δροσιστικά. Και οι αγωγιάτες έβριζαν, γκρίνιαζαν. Και φεύγανε κρυφά για το κρασί και για το γλέντι. Και οι φωτιές βυστές, κι ούτε μια σκέπη. Οι πόλεις εχθρικές και τα χωριά αφιλόξενα, τα σπίτια βρώμικα, μας έκλεβαν στο νίκη. Σκληρό ταξίδι κάναμε. Στο τέλος προτιμούσαμε να ταξιδεύαμε όλη νύχτα και να κοιμόμαστε κλεφτά. Και οι φωνές στα αυτιά μας τραγουδούσαν και έλεγαν πως όλα αυτά ήταν τρέλες. Το ξημέρωμα φτάσαμε σε μια ήμερη πεδιάδα, χλωρή, βρεμένη, παρακάτω από τα χιόνια, με ένα ριάκι που έτρεχε και ένα νερόμυλο που χτυπούσε στο σκοτάδι και 3 δέντρα στο χαμηλωμένο ουρανό και ένα άσπρο γέρικο άλογο που κάλπαζε μες στο λιβάδι. Ύστερα φτάσαμε σε μια ταβέρνα που την ίσκιονε κλιματαριά. 6 χέρια σε μια ανοιχτή πόρτα που γύρευε ασήμι και πόδια που κλωτσούσαν τάδια ασκιά. Μα κανένας δεν ήξερε τίποτα. Έτσι τραβήξαμε και φτάσαμε νύχτα. Την τελευταία ώρα βρήκαμε τον τόπο και ήταν, θα έλεγε κανείς, επιτυχία. Αυτά είναι όλα παλαιές ιστορίες, παλαιές αναμνήσεις. Και θα πήγαινα ξανά. Μα ένα δεν ξέρω. Ένα δεν ξέρω. Κάναμε τόσο δρόμο για γένα ή θάνατο. Βρήκαμε μια γένα, αυτό είναι σίγουρο. Άλλωστε ήξερα να ξεχωρίζω. Μα πίστευα πως ήταν άλλο πράγμα. Ήταν η γέννηση τούτη σκληρή, πικρή αγωνία σαν θάνατος. Σαν το δικό μας θάνατο. Γυρίσαμε στα παλάτια μας, σε τούτα τα βασίλεια. Όχι πια βολεμένοι στα παλιά προνόμια. Με έναν ξένο λαό που λάτρευε τα είδωλά του. Θα προτιμούσα άλλον έναν τέτοιο θάνατο.